Βέβαια, αρχίζω με έναν τίτλο, ο οποίος δεν αντιπροσωπεύει το βιβλίο, είναι πολύ πιο αισιόδοξο. Αρχίζω με ένα κεφάλαιο που λέγεται «Ο θάνατος». Αλλά ο Ρωμή, ο οποίος προλογίζει αυτό το μικρό κεφάλαιο, ένα μικρό απόσπασμα που σας διαβάσω, λέει ότι αυτός ο τόπος είναι ένα όνειρο. Μόνον αυτός που κοιμάται τον θεωρεί αληθινό. Μετά έχει το θάνατο σαν την αυγή και ξυπνάς γελώντας σε αυτό που νόμιζες ότι ήταν η δική σου θλίψη. Λέει ο Ρωμή. Τώρα λέει η Αλεξάνδρα. Άλλες φορές ήταν εκεί, κοντά τους, και άλλες, πολύ περισσότερες, όσο περνούσαν οι μέρες, απομακρυνόταν και εξαφανιζόταν. Ταξίδευε. Άλλες φορές γελούσε και έδειχνε με το κάποτε δυνατό χέρι του προς το κενό. Έβλεπε κάτι που κανείς τους δεν μπορούσε να δει. Ήταν φωτεινοί άγγελοι μαζί του που τον οδηγούσαν σε έναν τόπο γεμάτο φως και αγάπη, χωρίς φόβο και πόνο. Ήταν σχεδόν στην τελική ευθεία πριν μπει στο τούνελ που θα τον οδηγούσε κάπου αλλού. Πέρασαν και τον είδαν κάποιοι φίλοι, ελάχιστοι συγγενείς. Ήταν τόσο μακάβριο και τρομακτικό αυτό το τελευταίο αντίο, μια κηδεία για ένα ζωντανό ακόμα άνθρωπο. Γεια σας και εμένα, σας ευχαριστούμε που ήρθατε. Ευχαριστώ προσωπικά την κυρία Βελεγράτη, η οποία μου έκανε την τιμή να είμαι απόψε κοντά σας και να μιλήσω για αυτό το τόσο ενδιαφέρον, τόσο ευκολοδιάβαστο και τόσο σημαντικό βιβλίο πλούσιο σε συναισθήματα. Από τον τίτλο του ακόμα, η κυρία Αλεξάνδρα Βελεγράτη μας εξάπτει το ενδιαφέρον για το περιεχόμενο του βιβλίου. Πρόκειται για κάποιο όνειρο, ίσως αφορά μια αναζήτηση, ενώ το αγέροχο και δυνατό γεράκι τι θα μπορούσε να συμβολίζει. Είναι άραγε μια στοχευμένη αναφορά στη διαδρομή της ζωής μέσα από τα μάτια της ηρωίδας. Momento mori. Θυμήσου ότι θα πεθάνεις. Η στοική υπενθύμηση της θνητότητάς μας είναι εκείνη που προσφέρει τη συνειδητότητα της ζωής και τη σημασία της αξιοποίησης του διαθέσιμου χρόνου. Το ηθικό δοκίμιο του στοικού Σενέκα περί της συντομίας της ζωής είναι μια επιστολή με παραλήπτη τον πεθερό του Παυλίνο. Με αναμφισβήτητη διαχρονική αξία και εφαρμογή. Η ζωή είναι τόσο σημαντική ώστε ανταμοιβή της να είναι το μυστήριο του θανάτου, έχει αναφέρει ο Τσαρούχης. Ο πολύτιμος χρόνος λοιπόν λειτουργεί άλλοτε ως σύμμαχος της γνώσης και της αλήθειας, άλλοτε ως μάρτυρας μη αναστρέψιμων γεγονότων, αλλά και της κυρίαρχης στη ζωή αναζήτηση της αγάπης. Διαβάζοντας το βιβλίο, παρακολουθούμε μέσα από τις γλαφυρές περιγραφές την πλοκή που ρέει αβίαστα και οδηγείται σε κρεσέντο, σε συνδυασμό με τη στοικότητα και τη σοφία και κτημένα με κόπο και πόνο στη διάρκεια της ζωής και του πανταμάτερους χρόνου. Η τρυφερή σχέση του πατέρα με την κόρη μας αγγίζει βαθιά, καθώς ασυναίσθητα ταυτιζόμαστε και ανακαλούμε στη μνήμη μας είτε οικογενειακές, είτε φιλικές στιγμές με δικά μας αγαπημένα πρόσωπα. Εκτιλήσεται μπροστά μας η άρρηκτη σύνδεση αγάπης και ουσιαστικής επικοινωνίας των πρωταγωνιστών, αλλά και ένα παράθυρο θέασης στη ζωή και τις συνήθειες, τις διδαχές και τους πρωταγωνιστές μιας άλλης εποχής, που δεν είναι μακρινή μας, αλλά παράλληλα φαντάζει τόσο ξένη. Η ανθρώπινη φύση παραμένει ισότιμη απέναντι στον πόνο ή την χαρά, όπως και σε κάθε ανθρώπινη έκφανσή της. Αυτό ενδεχομένως να είναι και ένα από τα χαρίσματα αυτού του λογοτεχνικού ευκολοδιάβαστου βιβλίου, διαβάζεται πνευστή, οι αναγνωρίσιμες κοινές ανθρώπινες αναφορές. Ένα μικρό απόσπασμα από το βιβλίο που μου άρεσε και αφορά το σημείο κλειδί του τίτλου. Δεν ξέρω αν πρέπει να το διαβάσω, γιατί είναι ουσιαστικά το κλειδί όλου του βιβλίου. Να τους αφήσουμε σε αγωνία, να μην πω τη σελίδα.
Το συγκεκριμένο λοιπόν απόσπασμα, θα διαβάσετε κι εσείς, το κατανοούμε απόλυτα. Ωστόσο, είναι φανερό στα μάτια μας μόνο αν ακολουθήσουμε τη διαδρομή της μίας και μοναδικής ηρωίδας του βιβλίου μας. Διακριτικά, μέσα από τις τόσο άκριες και συγκροτημένες περιγραφές, εκφράζεται το ενδιαφέρον και η αγωνία για κέρια και διαχρονικά ζητήματα. Παράλληλα, σηματοδοτείται το ενοιολογικό πλαίσιο και ενεργοποιείται η διαδικασία της βαθύτερης σκέψης. Πόσο έχουν ξεχαστεί τα τόσο απλά πράγματα, ακόμα και τα συναισθήματα που γεμίσουν την ψυχή, όπως και οι αξίες στη σημερινή εποχή. Η συγγραφέας εξιστορεί προσφέροντας τόσες πληροφορίες όσες ακριβώς χρειάζεται. Η δημιουργική μας φαντασία για να καλπάσει σε μνήμες γνώριμες, σε μονοπάτια οικεία, σε διαδρομές με άρωμα της δικής μας ζωής. Κατά την πλατωνική θεώρηση δεν χρειάζεται να ανακαλύψεις την αλήθεια παρά μόνο να τη θυμηθείς. Η ανάγνωση του βιβλίου μας μεταφέρει σε μια γενικότερη, τρυφερή αίσθηση, την οποία συνοδεύει η μουσικότητα και ο λυρισμός, ενώ τις δυσκολίες διαδέχεται η οπτιμιστική οπτική της συγγραφέως, η αισιόδοξη ματιά. Ενδιαφέρον παρουσιάζει και φυσικά η πορεία της ζωής της ηρωίδας. Η εσωτερική αναζήτηση, η προσπάθεια έβρεσης της αυθεντικής αγάπης με τη μεγαλύτερη δυνατή συνέπεια στον εαυτό της, όπως συζητούσαμε πριν, τίποτα δεν γίνεται χωρίς τίμημα, ώστε να μην φανεί ανακόλουθη σε αυτά που η ίδια είχε απομονώσει και φώτισε μέσα από το προσωπικό της πρίσμα την εξατομικευμένη της διαδρομή. Η διάφραση των συναισθημάτων οδηγεί εν τέλει σε ένα άρτιο νοητικό σύνολο χωρίς συναισθηματική έλλειψη. Εστιάζοντας στα ζεστά συναισθήματα, αντιλαμβανόμαστε πως πλημμυρίζουν τις αισθήσεις με ισορροπία και μέτρο. Εμένω σε αυτό, καθώς πιστεύω ότι είναι ίσως και το κυριότερο πλεονέκτημα αυτού του βιβλίου. Υπάρχουν τόσα άλλα που κυκλοφορούν, αλλά δύσκολα θα μπορέσουν να μας προξενήσουν συναισθήματα, να γεμίσουν την ψυχή μας και να ενεργοποιήσουν τις δικές μας μνήμες. Μόνο μέσα από την επιλυσμοσύνη, τη λύθη, μπορεί ο άνθρωπος να φτάσει στο σημείο να πιστέψει πως γνωρίζει μια αλήθεια, έλεγε ο Νίτσε. Που για αυτόν δεν υπάρχουν πραγματικά αντικειμενικά γεγονότα, μπορούμε μόνο να προσεγγίσουμε την ερμηνεία τους, δεν υπάρχει δηλαδή μια αντικειμενικά θεμελιωμένη αλήθεια, καθώς η έννοια της είναι σχετική. Αληθινό είναι απλώς αυτό που ο καθένας μας ορίζει ως τέτοιο ανάλογα με την εικόνα που έχει πλάσει μέσα από τα ερεθίσματα που έχει δεχτεί και την ίδια την πραγματικότητα. Στο βιβλίο αυτό η συγγραφέας μας κάνει κοινωνούς με τις υπέροχες εικόνες που σχηματίζουν οι πλούσιες περιγραφές. Εκφράζεται μέσα από αυτό το έργο η εσωτερική δομή της ζωής της ηρωίδας και αλληλεπιδρά με τους αναγνώστες, εντάσσοντας τον εαυτό της σε ένα πλαίσιο διαρκούς έκφρασης, ορίμανσης, αλλά και εξέλιξης. Ο εκάστοτε αναγνώστης προσλαμβάνει μέσα από το προσωπικό και ενδοσκοπικό τόνο της μια αναζήτηση της ίδιας της ζωής, της επίγνωσης της αλήθειας. Η αρχή του κάθε κεφαλαίου στολίζεται από μια ρίση του Ρουμί. Όλα τα ταξίδια εν τέλει, τα υπαρκτά αλλά και εκείνα του μυαλού μας, συγκροτούν έναν ενιαίο τόπο, εκείνο της αναζήτησης της ατομικής μας αλήθειας. Η τέχνη, η δημιουργία, σε όποια μορφή της, μας μαθαίνει να αναζητάμε, να επεξεργαζόμαστε, να αναδομούμε εμπειρίες, διευρύνοντας έτσι το οπτικό μας και κατά επέκταση το νοητικό μας πεδίο. Με τη σειρά μου να ευχαριστήσω και εγώ την Αλεξάνδρα, τη θεία μου, που μου κάνει την τιμή να διαβάσω αποσπάσματα από το βιβλίο της, το οποίο είναι εξαιρετικό. Τίτλος κεφαλαίου, η αρρώστια. Αυτό που σου πληγώνει και πληγεί ταυτόχρονα. Το σκοτάδι είναι το κερί σου. Ρούμ. 12 χρονών κορίτσι. Ανάμεικτα συναισθήματα. Η μία αρχίζει να μπαίνει δειλά στην εφηβεία. Το σώμα της άρχιζε να σχηματίζεται, να γίνεται πιο φωνικό και να ψηλώνει. Ήταν όμορφα χρόνια για την οικογένεια του Ευτύχη και της Ελπίδας, γεμάτα αγάπη, χαρά, διασκέδαση, στα πλαίσια του εκείγνατου.
Η ζωή ξεχύλιζε από εικόνες, από βαριά ανατομικά αρώματα, μπαχάρια και εκτυπωτικά χρώματα. Όμως, αυτό που θυμόταν χαρακτηριστικά η μία ήταν η αντιφατική αντίδραση της κοινωνίας πάνω στην χημικότητα. Η μία παρατηρούσε ότι εκεί η γυναίκα ήταν το υπέρτατο χημικό και είχε δύο όψεις. Από τη μία τον πειρασμό, το απαγορευμένο και το αμαρτωλό φύλλο, κρυμμένο καλά πίσω από μαύρα ενδύματα. Από την άλλη, η γυναίκα θεωρούταν το πιο φωτεινό πλάσμα, το πιο ερωτικό, το πιο λατρεμένο, στα κρυφά πάντα. Ήταν μια ανδρική, εγωιστική και σκληρή κατάσταση και μόνο μια γυναίκα που είχε γεννηθεί και μεγαλώσει εκεί μπορούσε να την καταλάβει και φυσικά να την αποδεχτεί. Παρά τα καλούδια και την όμορφη ζωή σε ελληνικό επίπεδο, η ψυχή μακριά από την πατρίδα, αλλά και την έλλειψη προσωπικής ελευθερίας έκφρασης του κάθε ατόμου, έμενε μισοάδια, γεμάτη πόνο και νοσταλγία και δεν είχαν καταφέρει ακόμα να επιστρέψουν έστω για λίγο στην Ελλάδα. Υπήρχε πάντα ένα χάρτη επιστροφή στα πάτρια εδάφη για την οικογένεια. Ο καημός του κάθε εξηλικιωμένου είναι η επιστροφή στην Ιθάκη. Ακόμα και αν το κλουβί που μένει ο εξηλικιωμένος είναι χρυσό και γεμάτο ανέσεις, όπως στην περίπτωση της οικογένειας Γαβρίλου. Η μία παρατηρούσε τα πάντα με αδιφάγα μάτια και ψυχή και τα κατέγραφε σχεδόν καθημερινά, σιωπηλά, πότε με σκίτσα, πότε σκόπιες σκέψεις σε ένα χειροποίητο μεγάλο άκρο βιβλίο που το μετέτρεψε σε ημερολόγιο. Επίσης, συζητούσε με την ελπίδα ό,τι ένιωθε και την παραξένευε, προσπαθώντας να κατανοήσει τις παραμέτρους της ζωής τους. Έβλεπε ότι υπήρχαν πολλές Ευρωπαίες παγιδευμένες στις επιλογές τους, που υπέφεραν, περίμεναν πώς και πώς να επιστρέψουν πίσω στις χώρες τους. Συνήθως αυτή η πρόθεση της άμεσης επιστροφής την εκδήλωναν λίγους μήνες μετά την άφηξή τους. Ένιωθαν απειλή από τις άγνωρες δυσκολίες και έτρεμαν για το παρακάτω της ζωής τους. Η ήλικη απόκτηση αγαθών ήταν ο στόχος. Εκεί μέσα στον περιορισμό ανακάλυπταν ότι ήταν πεπερασμένοι. Δεν γέμιζε την ψυχή τους. Έτσι σταματούσε να υπάρχει η επιφανειακή προσμονή της πολυτέλειας, η χαρά και η απόλαυση των υλικών αγαθών, που κάλυπτε τις επιθυμίες της άκρης, και ο αρχικός ενθουσιασμός της νέας ζωής γινόταν τελικά τελείωτος φόβος, κάθε μέρα και πιο πολύ. Πολλές έφευγαν και χώριζαν από τους άντρες τους. Ο λόγος για τον οποίο είχαν αρχικά μετακομίσει σε αυτή τη χώρα, δηλαδή η προοπτική μιας καλύτερης θέσης του συζύγου, μιας καλύτερης ζωής και ανάγκη αναζήτησης υλικών αγαθών, έπαβε να είναι αρκετός για αυτές. Επιπλέον, οι δημόσιες σωματικές τιμωρίες, οι ακροτηριασμοί, η θανατική ποινή και οι δημόσιες αφαιρέσεις για θέματα που στην Ευρώπη ξεπερνιόντουσαν πιο εύκολα, χωρίς μεγάλη φασαρία, ξανατρίχιαζαν. Το κλείσιμο και η απομόνωση της αγγλίας, γι' αυτό και ήταν συνεχώς φοβισμένες και δυστυχισμένες. Δεν μπορούσαν να καταλάβουν την προσέγγιση στη ζωή και στο θάνατο σε αυτό το μέρος του κόσμου που διοικούνταν από αρχαίες φορές ομάδων ήταν εντελώς διαφορετική. Για την ελπίδα και τη μία δεν ήταν το ίδιο επώδυνες αυτές οι δύσκολες καταστάσεις. Φυσικά και δεν τους ήταν οικίες όλες αυτές τις σκληρές σκηνές, αλλά η ελπίδα με τον δικό της ιδιαίτερο πνευματικά τρόπο έμαθε τη μία και την κατεύθυνε και τον εαυτό της ότι πρέπει να προσαρμοστούν και να δεχτούν τη διαφορετικότητα του τόπου για να επιβιώσουν συναισθηματικά ως οικογένεια από αυτή τη συνεχή πρόκληση. Η ελπίδα ήταν εκείνη που το οδηγούσε τη μία να κοιτάζει μπροστά στον στόχο της, που ήταν να επιβιώσουν ως οικογένεια. Την βοηθούσε με κουράγιο και συνένεση ώστε να μπορέσει να κατανοήσει το διαφορετικό. Το βράδυ που η μία είχε δει κατά λάθος μία εκτέλεση στην τηλεόραση, έτρεμε ασταμάτητα και είδε εφιάλτη που την ξύπνησε τραμαγμένη. Τότε την είχε κρατήσει στην αγκαλιά της η μητέρα. Χρειάζεται να αποδεχτείς μια κατάσταση χωρίς φόβο, με ηρεμία, με λογική. Μόλις το κάνεις αυτό, είναι σαν να λύνονται τα μάγια. Το στοίχημα που έχεις μέσα σου, σαν να αποφάβουν. Όταν σταματήσεις να φοβάσαι, ανοίγεται φωτεινός ο δρόμος μπροστά σου. Σκέφτεσαι διαφορετικά, με σύνεση, ο σκοτεινός λαβύρινθος διαλύεται. Κάθε πέμπτη απόγευμα είχε γίνει
πλέον οικογενειακή συνήθεια, τερματουργία θα έλεγε κανείς. Η απογευματινή πόρτα με το αυτοκίνητο στην έρημο, που ήταν η αγαπημένη της Μία. Με το που έφταναν εκεί, άφηνε πίσω τους γονείς της και τον Ιχπάνο, που είχε γίνει και εκείνος σχεδόν οικογένεια, και έτρεχε να απολαύσει το θέαμα. Η εικόνα της ερήμου τη γοήτευε. Με τα χρώματα που έπαιρνε, τη θύμιζε ότι βρισκόταν σε μια τεράστια παραλία. Η Μία σιγά σιγά επαναλαμβανόταν αυτό που της έλεγε ο Ιχάρ, την αλήθεια της ερήμου, ότι δηλαδή βρισκόταν πάνω σε μια θάλασσα από άμμο, που ανέπνεε, ζούσε, είχε δικούς της κανόνες, πλάσματα και ιδιομορφίες. Η σχεδόν χρυσή άμμο, χρυσή κόκκι άμμο, άστραφταν κάτω από τις ακτίνες του ήλιου που την τύφωνε. Κάποιες φορές τη φόβιζε η αίσθηση του θυμισμένου θηρίου που είχε απέναντί της, όταν φυσούσε και ο καιρός ήταν άστατος, αισθανόταν απολύ, βρισκόταν όρθια, ολόκληρη απέναντι στον ήλιο, να τη φωτίζει, αντιμέτωπη με ένα άγριο τέρας που σήκωνε βουνά από άμμο απέναντί της. Την προκαλούσε να την γνωρίσει καλύτερα. Η ζέστη την εξαντλούσε, την έκανε να αισθάνεται ότι έχει πυρετό. Όμως η Μία άντυχε πεισματικά, ένιωθε μέρος της. Ειδικά κάποια βασιλέματα, τότε που η επιφάνειά της ειρήνη κοκκίνιζε και ενωνόταν με τον ήλιο, η Μία αισθανόταν ότι βρισκόταν σε έναν άλλο πλανήτη. Φορούσε το καπέλο και τα μαύρα γυαλιά της και δεν πλησίαζε κάτι από την πόρτα που έστειλε ο πατέρας της. Ήθελε ασταμάτητα να αντιμετωπίσει αυτή την αρχαίγονη δύναμη της γέας, πρόσωπο με πρόσωπο. Αντλούσε ενέργεια. Θα ακούσετε λίγο ακόμα κείμενο. Λοιπόν, πιο αισιόδοξος τίτλος, ένα ταξίδι ακόμα. Λέει λοιπόν εδώ Μη, πότε θα ξεκινήσεις αυτό το μακρύ ταξίδι μέσα σου. Και πάμε στο κείμενο της Αλεξάνδρας. Βγήκαν από το αυτοκίνητο. Περπάτησαν πάνω στο φρεσκοστρωμένο χαλίκι της αυλής. Ησυχία. Μόνο ο θόρυβος των βημάτων τους ακουγόταν και ο μακρινός ήχος των κυμάτων που γρατζούναγαν τα βράχια. Η πελώρια εξωτερική ξύλινη πόρτα με τα περίτεχνα κέλτικα σκαλίσματα ήταν μισάνοιχτη. Άνοιξαν και τη δεύτερη γυάλινη πόρτα. Γεια! Η ξανθιά και χαριτωμένη κοπέλα στη ρεσεψιόν του χαμογέλασε. «Καλώς ορίσατε, κύριε Οχάρη». Εκείνος απάντησε, «Ήρθαμε παρέα. Θέλω ένα ακόμη δωμάτιο, παρακαλώ». Εκείνη είχε αναγνωρίσει τον διάσημο συμπατριώτη της που έπαιζε μουσική παντού στον κόσμο και θα έπαιζε και σε μια ταινία στο Χόλιγουντ. Η υπάλληλος κοκκίνησε με συστολή. Του ζήτησε να περιμένει λίγο, να κοιτάξει αν υπήρχαν άδεια δωμάτια, κοιτάζοντας με ζήλια τη Μία. Δυστυχώς, κύριε Οχάρα, δεν έχουμε ακριβώς διπλανά δωμάτια. Πειράζει να είναι λίγο απομακρυσμένα? Το ρώτησε διακριτικά. Ο Κρέγκ την κοίταξε. Μας πειράζει. Η Μία χαμογέλασε, κουνώντας αρνητικά το κεφάλι της. Ο κύριος Λόβινγκ είναι εδώ? Η κοπέλα απάντησε, όχι, λυπάμαι πολύ. Ο διευθυντής απουσιάζει, αλλά έχει ειδοποιηθεί και ήξερε ότι θα έρθετε. Μας έχει δώσει ήδη κάποιες οδηγίες. Όσο περίμεναν, ο Κρέγκ της έπιασε το αριστερό χέρι και της είπε χαμηλόφωνα, «Μία, θέλω να σου δώσω κάτι». Ο Κρέγκ της έδωσε πίσω το δερμάτινο βραχιόλι με τους κέλτικους χαρακτήρες. Το έδωσε στο χέρι της απαλά, αλλά ταυτόχρονα η ενέργεια που ένιωσε πάνω της ήταν τεράστια. «Δικό σου ήταν και θα είναι», της είπε. Η Μία δεν μίλησε, κοίταξε το βραχιόλι που ήταν δεμένο στο χέρι της, ξανά ενωμένο πάνω της, με αόρατες σκοτεινές κλωστές, μέρος του εαυτού της. Το κάστρο ήταν μαγικό. Μια πελώρια αρωμαλαία πέτρινη σκάλα οδηγούσε προς ένα υπερβολικά μακρύ φαρδί διάδρομο, στρωμένο με ένα καλύ στα χρώματα της μένας. Ένα γοτθικό ψηλό παράθυρο φτιαγμένο με τοχνοτροπία βιτρό βρισκόταν στο τέλος του διαδρόμου και φώτιζε όλο το χώρο απαλά. Τα δωμάτια τους ήταν απέναντι, διαγώνια. «Μ' αρέσει εδώ, πολύ»,
σαν να έχω ξαναγεννηθεί. Αναστέναξε. Ξάπλωσε, τέντωσε το κορμί της πάνω στο αναπαυτικό στρώμα. Ήταν ξαπλωμένη πάνω σε ένα ξύλινο κρεβάτι με ουρανό. Το δωμάτιο ήταν τεράστιο. Τα χρώματα που είχε ήταν παραδοσιακά εγγλέζικα, βορτό και χρυσά. Της άρεσε, αν και ήταν λίγο βαριά για τα γούστα της. Όμως είχε μπει βαθιά σε όσα η ζωή της έδωσε να αντιμετωπίσει στο κάλεσμά της με ένα μεταφυσικό τρόπο. Είχε παραδοθεί. Και πάλι το τώρα δονούντας τα αυτιά της, σαν να άκουγε την πνευματική της οδηγό πίσω στην Αθήνα. Μόνο το τώρα σου υπάρχει, τίποτα άλλο. Το παρελθόν έχει πια φύγει, το μέλλον είναι μακρινό. Το τώρα έχει, ζήσε το, είναι δώρο. Το τώρα θα σε οδηγήσει στο δικό σου μονοπάτι, όσο παράξενη κι αν είναι η διαδρομή. Αρκεί να μην φοβηθείς, αρκεί να έχεις εμπιστοσύνη στον ουρανό. Ένιωθε την κάθε στιγμή αυτού που ζούσε. Έξω από την προστατευτική αγκαλιά του κάστρου, τα βράχια και η θάλασσα έδιναν τον αένα αγώνα τους. Από το δωμάτιό της ακουγόταν ο θόρυβος έντονος. Λοιπόν, ποιος θα κυριαρχήσει, το νερό ή η γη, το αρσενικό ή το θηλυκό. Ο αγώνας ποτέ δεν θα τελειώνει και δεν θα προέρχεται νικητής και νικημένος. Διάβασε λίγο από το βιβλίο «Το Θησαυρό». Λίγες σελίδες της είχαν απομείνει πια. Το άφησε στο πλάι της. Της ήταν δύσκολο να πιστέψει ότι ήταν μαζί με τον Γκρέγκ σε αυτό το μυστικό μέρος. Δεν τον ήξερε καθόλου, αλλά ταυτόχρονα το γνώριζε σε απόλυτο βαθμό. Μόνο αυτό μπορούσε να πει στον εαυτό της. Είχε παραδοθεί. Τον ακολουθούσε στα τυφλά. Ακολουθούσε μόνο το ένστικτό της και το ενήλικο πάθος που πλέον έκανε. Έκανε διαλογισμό, προσευχήθηκε και δίχως να το καταλάβει την πήρε ο ύπνος. Όταν κοίταξε ξανά έξω, είχε σχεδόν νυχτώσει. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε θερμότατα τις κυρίες. Τώρα έχουμε τους κυρίους, όσο πάντα. Θα ξεκινήσει ο κύριος Κεσίσογλου, ο κύριος Τελειάδης στη συνέχεια και στο τέλος εγώ. Καλησπέρα και από μένα. Πρέπει να πω ότι εγώ δεν το έχω κάνει ποτέ αυτό, δηλαδή να μιλήσω για κάποιο βιβλίο και μάλιστα καθήμενος δίπλα στο δημιουργό του βιβλίου. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι έχω δείξει πάρα πολύ εμπιστοσύνη στην Αλεξάνδρα, μην πω κάτι κακό για το βιβλίο και με πλακώσει. Δεν θα το κάνει, είναι κυρία. Επίσης θα ήθελα να πω ότι μου είναι πολύ δύσκολο να γράφω. Θαυμάζω πάρα πολύ κάθε άνθρωπο ο οποίος καταφέρνει και ολοκληρώνει ένα βιβλίο. Αλλά τα βιβλία της Αλεξάνδρας είναι για μένα ξεχωριστά. Όπως και αυτό εδώ. Διότι, και εδώ θα σας αποκαλύψω κάτι που ίσως δεν θα έπρεπε να το πω, αλλά δεν θέλω και να σας κρατάω σε αγωνία, διότι το βιβλίο μου άρεσε. Και είναι κάτι που δεν το έχω πει ούτε στην Αλεξάνδρα ακόμα, αλλά της το λέω τώρα. Το βιβλίο αυτό είναι ένα ταξίδι στη γνώση. Και η σημαντικότερη γνώση στον άνθρωπο είναι η αυτογνωσία. Αυτό το γνώθεις αυτόν που έλεγε
ο Σωκράτης, και που έχουν πει με δικό τους τρόπο ένα σωρό σοφοί, το λέει η Αλεξάνδρα με ένα εντελώς δικό της τρόπο. Δηλαδή πρέπει μέσα από τις εμπειρίες και εμπιστευόμενοι το άγνωστο, η κεντρική ηρωίδα του βιβλίου, που τη λένε Μία, να μπορέσει να βρει τον εαυτό της, να βρει την αλήθεια της, να βρει τι της αρέσει πραγματικά και όχι σαν συμβιβασμός, άντε να βρει, να πάρει έναν άντρα όποιον να είναι ή ένα πλούσιο κλπ. Και να ζήσει μια ζωή σε ένα χρυσό κλουβί. Η Μία ψάχνει την αλήθεια, γιατί πιστεύει ότι η αλήθεια της ψυχής της θα την οδηγήσει στον ένα, δηλαδή σε αυτό που θέλει ο κάθε άνθρωπος, την ευτυχία με έναν σύντροφο. Και περνάει από διάφορα κύματα, δεν θα έλεγα μύρια, δεν τα μέτρησα, μύρια είναι πολλά κύματα, αλλά εν πάση περιπτώσει περνάει από πολλά κύματα για να φτάσει σε αυτό το σημείο. Και θα έλεγα ότι για μένα η συγγραφέας έχει το κοινό στοιχείο με την ηρωίδα, την Μία, ότι είναι και οι δύο άνθρωποι, γυναίκες που αναζητούν τη γνώση. Και το λέω αυτό διότι και το προηγούμενο βιβλίο της Αλεξάνδρας Μελιγράτη, το Σκοτεινό Δάσος, είναι και αυτό μια αναζήτηση ψυχής, μια αναζήτηση πνεύματος, μια αναζήτηση ζωής, και η οποία τελειώνει όπως και αυτή εδώ, την κάνει σοφότερη και την κάνει πιο έτοιμη να δεχτεί τη ζωή όπως την θέλει, να δεχτεί την ευτυχία. Αυτό με τον τρόπο που το καταφέρνει είναι ένα μάθημα για όλους τους ανθρώπους. Ένα μεγάλο επίτευγμα είναι ότι γράφει, αυτά που γράφει η Αλεξάνδρα, τα γράφει με έναν τρόπο πάρα πολύ συγκεκριμένο, όχι αόριστο. Και αυτό το συγκεκριμένο λοιπόν, φτάνοντας στη ρίζα του, το κάνει πανανθρώπινο. Δηλαδή, είναι τόσο συγκεκριμένη η περιγραφή των αισθημάτων, των συναισθημάτων που συγκρούονται συχνά μέσα στο μυαλό και στην ψυχή της, που λίγο πολύ αναγνωρίζουμε όλοι λίγο ή αρκετό από τον εαυτό μας, λίγο αρκετή από τη ζωή μας. Και θα έλεγα λοιπόν ότι είναι ένα μάθημα ζωής αυτό, όπως είναι για την ίδια την ηρωίδα. Και είναι για τις γυναίκες πολύτιμο, αλλά θα έλεγα ότι είναι εξίσου πολύτιμο, αν όχι πιο πολύτιμο για τους άντρες. Διότι διαβάζοντας κανείς αυτό το βιβλίο, ένας άντρας καταλαβαίνει πάρα πολύ τη γυναικεία ψυχολογία, την οποία η Αλεξάνδρα έχει αυθεντική γνώση. Θα ήθελα να αναφερθώ και λιγάκι σε ένα-δυο σημεία του βιβλίου για να τονίσω τις λογοτεχνικές αρετές της και τις περιγραφές της, διότι είναι επικοινωνεί με το στυλ της η Αλεξάνδρα, επικοινωνεί με την μεγάλη παράδοση της λογοτεχνίας, τόσο της ελληνικής όσο και της διεθνούς. Δεν θα ήθελα τώρα να κάνω παρομοιώσεις κλπ, αλλά θα έλεγα ότι γράφει με μοντέρνο τρόπο, αλλά και με κλασικό ταυτόχρονα. Λοιπόν, θα ήθελα να πω και εγώ δύο αποσπάσματα. Το ένα είναι τα δύο παιδιά που γνωρίστηκαν, είναι στη θάλασσα, την πλησιάζει ο νεαρός και την αγγίζει με τα χείλη του, αγγίζει τα δικά της. Και λέει εδώ, την φίλησε απαλά, άγγιζε με τάξη φλογερό με τα χείλη του, απλά χωρίς να το περιμένει κανείς τους. Ένα φιλί χωρίς χρόνο, ένα αιώνιο φιλί. Πηδάω λίγο και η αντίδρασή της. Τότε ξαφνικά γύρισε το πρόσωπό της, τον κοίταξε και τον φίλησε εκείνη αυτή τη φορά.
Η θηλυκή της πλευρά ξύπνησε απρόσμενα. Η αρμίδα της θάλασσας ενώθηκε με τη γλύκα του φιλιού τους. Το συναίσθημα που μοιράζονταν ήταν υπέροχο, αν και η σωματική ισορροπία τους χανόταν συνεχώς. Δεν έφταιγε το ότι βρισκόταν στη θάλασσα. Αυτό που συνέβαινε ήταν πρωτόγνωρο και μαγευτικό. Χιλιάδες χρυσές μικρές πεταλούδες την είχαν τυλίξει και την παρέσυραν σε ένα γλυκό πρωτόγονο χορό. Ο χώρος και ο χρόνος είχαν χαθεί γύρω της. Στο τέλος κόντεψαν να βουλιάξουν. Άρχισαν να γελάνε και εκείνος άρχισε να την κυνηγάει προς τα έξω. Είναι το πρώτο φιλί της κοπέλας, είναι 17 χρονών και ο τρόπος που το περιγράφει είναι πολύ αισθησιακός. Σε ένα βιβλίο το οποίο έχει πολύ πνευματικότητα, έχει και πολύ αισθησιακές περιγραφές. Και η πνευματικότητα δεν οφείλεται μόνο στις μητρικές μορφές που έχει, δεν οφείλεται μόνο στη Ρούμι, τα φιλοσοφικά αποφθέγματα. Ο Ρούμι υπόψη είναι ένας μυστικιστής φιλόσοφος Άραβας του 13ου αιώνα. Δηλαδή πολλούς αιώνες και ανώτερος πολύ από τον Παύλο Κοέλιο, ο οποίος κάποια στιγμή είχε γίνει μια εκνευριστική μόδα. Μπράβο για το έβριμα αυτό, Αλεξάνδρα. Και θα ήθελα λοιπόν να δείξω μια άλλη πλευρά και τελειώνω με αυτό. Η μία έχει και μια γιαγιά η οποία ζει στο χωριό και την βλέπουνε σπάνια. Λοιπόν, και η γιαγιά κάποια στιγμή αποχαιρετώντας την αγκαλιάζει και της λέει 3 κουβέντες, η οποία είναι όλη η σοφία του ελληνικού λαού μαζί. Ακούστε, η ζωή μας δεν είναι μεγάλη, παιδί μου. Λίγος χρόνος υπάρχει πάνω σε αυτό το πλανήτη για τον καθένα από εμάς. Κομμάτινοι είμαστε, τελειώνουμε. Και νομίζουμε ότι μας ανήκουν όλα. Νομίζουμε ότι τα ξέρουμε όλα και ζούμε σαν να μην υπάρχει αύριο. Υπάρχει αύριο για την ψυχή μας, εγώ έτσι πιστεύω. Και αν όχι για μας, υπάρχει για τη συνέχεια μας, για σας. Σωστά λόγια. Και δεν έχω πολλά να σου πω. Μόνο με αγάπη να ζεις, να μην ενοχλείς το διπλανό σου και να εξελίσσεσαι κάθε μέρα. Να ζεις την κάθε μέρα, Μαρία μου, και να φοβάσαι τον Θεό. Μαρία λέει τη μία η γιαγιά της. Μόνο το τώρα σου έχεις. Λοιπόν, αυτό είναι η άλλη πλευρά του βιβλίου, η πνευματική αναζήτηση και η αισθησιακή, η ερωτική, η υλική αναζήτηση μαζί με την πνευματική φτάνουν στην ολοκλήρωση που πετυχαίνει να μας δώσει η συγγραφέας. Ευχαριστώ. Καλησπέρα, κύριε. Εγώ είχα επιλέξει αρχικά να σας διαβάσω 2 από τα όνειρα της μία, που το ένα έχει τίτλο «Σπουδές» και το επόμενο έχει τίτλο «Ένα ταξίδι ακόμα». Η στίχη του βιβλίου που γράφει η Αλεξάνδρα κάτω από τους 2 τίτλους, ο πρώτος λέει πότε θα ξεκινήσεις αυτό το βαθμό ταξίδι μέσα στο εαυτό σου, και το δεύτερο πότε θα ξεκινήσεις αυτό το βαθμό ταξίδι μέσα σου. Αναρωτήθηκα πώς τυχαία επέλεξα 2 κείμενα, χωρίς να έχω προσέξει τους τίτλους και τις σημειώσεις του Ρουμί. Και επειδή αυτά τα κείμενα είναι λίγο βαριά, το όνειρο, τα όνειρα της μίας τις προηγούμενες μέρες εμένα με άρχισαν πολύ και με προβλημάτισαν, αποφάσισα να κάνω τελευταία στιγμή μία ανατροπή και να επιλέξω ένα κεφάλαιο που λέγεται ανατροπή. Δώστε μου μισό λεπτάκι να το βρω. Ανατροπή, λοιπόν. Δυνάμωσε τις λέξεις σου, όχι τη φωνή σου. Είναι η βροχή που μεγαλώνει τα νου, όχι η αγνή. Δεν μπορούσα να μην ξαναδώ τον έρωτα τη δικό μου, έτσι σε έλεγα.
Της είπε χαμογελαστά σαν να μην τρέχει τίποτα. Ονομάζεις τις γυναίκες που θέλεις να θυμάσαι σύμφωνα με την περιοχή που τις συνάντησες. Το ρώτησε με ειρωνική διάθεση. Ο Γκρέγκ έδειχνε να μην νοιάζεται καθόλου. Ήταν χαρούμενος που την έδινε. Έχει ωραία μέρα. Δεν πάμε έξω έξω. Η μία δεν μίλησε. Κοντοστάθηκε για λίγο και τελικά τον ακολούθησε σκεπτική. Λοιπόν, πώς μιλάς με κάποιον που έχεις να τον δεις τόσα χρόνια, τον ρώτησε. Μάλλον εγώ θα πρέπει να σε ρωτήσω. Πώς βρέθηκες εδώ μετά από τόσα χρόνια, γιατί. Απορώ πως αποφάσισες να έρθεις να βρεις έναν άνθρωπο που τον είχες γνωρίσει μόλις πριν 3-4 μέρες. Που τον είχες γνωρίσει, με συγχωρείτε, μόλις 3-4 μέρες. Δεν μπορώ καν να το διανοηθώ. Θυμάσαι τη συνάντησή μας μέσα στο νερό. Εκεί είναι τολισμένο στο φως μεσημέρι. Και τώρα είσαι εδώ. Μετά από τόσο καιρό, γιατί. Η μία κοίταξε προς τη θάλασσα. Τι να πει. Πως η ζωή της είχε γεννηθεί και δεν ήξερε τι να φτιάξει και με ποιον τρόπο. Πως την είχε στοιχειώσει με έναν τρόπο και έπρεπε να εξορκίσει την παρουσία του για να μπορέσει να προχωρήσει στη ζωή της. Δεν ήξερε από πού να αρχίσει. Ξέρεις, έτυχαν πολλά άσχημα τώρα τελευταία στη ζωή μου και θέλησα να εξορκίσω κάνοντας ένα ταξίδι εκτός Ελλάδας. Η αφορμή ήταν η αναζήτησή σου. Σήμερα το κατανόησα πλήρως. Ήσουν η αφορμή για να βρω τα χαμένα κομμάτια του εαυτού μου. Σε ευχαριστώ λοιπόν για το δώρο σου που μου έκανες χωρίς να το γνωρίζεις. Ο Γκρέγκ την παρατηρούσε ενώ είχε ακουμπήσει πίσω στη πλάτη της καρέκλας. Έχεις λίγο χρόνο για μας, για να βρεθούμε. Εκείνη ήταν αρνητική. Λυπάμαι. Σε λίγο φεύγω. Έχω ήδη πακετάρει τα πράγματά μου. Σε λίγες ώρες επιστρέφω στην Αθήνα, του απάντησε. Και γιατί κάθισες τόσο καιρό σε αυτή τη μικρή, βαρετή περιοχή έξω από το κόλπο, της είπε. Και την κοίταξε στα μάτια. Στη ζωή της δεν είχε μάθει να παίζει. Οι ερωτήσεις σου την έφεραν σε δύσκολη θέση. Σου απάντησα πριν λίγο. Αρχικά σε έψαξα. Σε βρήκα. Δεν αποκρίθηκε στην αναζήτησή μου. Αποφάσισα να μείνω για μένα, για να δω τι θέλω να κάνω. Ο Γκρέγκ παρατηρούσε το κορίτσι που είχε ερωτευτεί ένα μακρινό καλοκαίρι. Εκείνη κοιτούσε τη θάλασσα. Του φάνηκε αγριεμένη και κλεισμένη στον εαυτό της. Ένα παιδί που το είχαν μαλώσει και που δεν το είχαν αγαπήσει όσο θα έπρεπε. Είχε όμορφες αναμνήσεις από εκείνη. Έβριζαν ονειρικές. Ήταν μια έφηβη που του είχε κεντρήσει το ενδιαφέρον όταν ήταν και εκείνος ο έφηβος. Τώρα είχε μπροστά του μια άγνωστη ουσιαστικά γυναίκα. Δεν φανταζόταν στη ζωή του την εμφάνιση ενός ατόμου από τόσο παλιά. Άναψε ένα τσιγάρο. Οι ίδιες ακριβώς κινήσεις όπως τότε. Τα μάτια της μίας καρφώθηκαν στο πακέτο. Δεν είχε αλλάξει μάρκα. Καπνίσεις ακόμα τέτοια τσιγάρα. Εκείνος χαμογέλασε. Δεν είχε πει να της πει. Γιατί με άγνωσες τότε που είχα έρθει να σε βρω. Γιατί ήρθες τώρα. Δεν καταλαβαίνω. Το ρώτησε η μία. Γύρισαν αυθόρμητα και κοιτάξαν και οι δύο τη θάλασσα. Εκείνος δεν απάντησε στην ερώτησή της. Δεν ήθελε να απαντήσει άμεσα. Λοιπόν, όπως έκανε και σε ένα τραγούδι που έχω γράψει, θα σου πω για τη ζωή μου. Ήθελα να γίνει ηθοποιός ή τραγουδιστής. Μετά από πολλή δουλειά τα κατάφερα. Έγινα τραγουδιστής και αρκετά καλός. Έτσι λένε τουλάχιστον. Έχω, λένε, ιδιαίτερη φωνή, λίγο άγρια. Το πιστεύεις? Προκαλώ. Αυτό είναι το ρήμα που με συνδέει με τη μουσική. Η πρόκληση και τα κοινωνικά θέματα. Ο κεντρικός εκδηλωτός με την ιδιαίτερη φωνή. Της έλεγε την ιστορία της ζωής του, σαν να έπαιζε κάποιο ρόλο, σαν να έδινε κάποια συνέντευξη. Δεν θέλω να ακούσω άλλο. Δεν είσαι αληθινά εσύ, φοράς προσωπείο, ήθελα να του πει κατάμουτρα. Δεν της άρεσε η πρόζα του. Το πρόσωπό του έδειχνε ότι όλα όσα άκουγε της φαινόταν φρικτά. Η ώρα περνούσε. Άρχισε να εκρετίζεται. Έκανα μια κουβέντα ψεύτικη από διάφορους ανθρώπους. Τα μάτια τους δεν ήταν εύκολο να διασταυρωθούν.
Ο ηλεκτρισμός ανάμεσά τους αυξήθηκε. Η μία δεν άντεξε, σηκώθηκε από το τραπέζι. «Πού πας?» τη ρώτησε εκείνος, πιάνοντας της το χέρι με δύναμη. Και τότε της είπε: «Θέλεις αλήθεια? Αντέχεις την αλήθεια μου?» Και καιρό αφού χωρίσαμε, περίμενε να μου στείλεις ένα γράμμα, κάτι. Κάποιο μήνυμα, ότι δεν με ξέχασες και με θέλεις. Η μία το κοίταξε αποσβολωμένη. «Τι εννοείς?» Εκείνος συνέχισε: «Δεν εννοώ τίποτα. Λέω ευθέως, περίμενα να επικοινωνήσεις μαζί μου. Εσύ δεν μου έχεις δώσει τίποτα, ούτε τηλέφωνο, ούτε διεύθυνση. Γιατί δεν το έκανες? Σου είχα δώσει όλα μου τα στοιχεία. Γιατί δεν επικοινώνησες τόσα χρόνια και εμφανίστηκες τώρα μπροστά μου? Τώρα που έχω βάλει κάπου σε μια σειρά τη ζωή μου. Τα πρώτα μου τραγούδια, ο πρώτος μου δίσκος, δημιουργήθηκε έχοντας εσένα στην ψυχή μου. Θέλω να το ξέρεις». Η μία δεν πίστευε στα αυτιά της. Είχε χάσει. Κράτησα αυτό το άδειο πακέτο όλα αυτά τα χρόνια. Δεν ξέρω γιατί δεν επικοινώνησα ποτέ μαζί σου. Θεώρησα ότι θα με είχες ξεχάσει από την πρώτη στιγμή. Ότι εσύ ήσουν τόσο αποσχολημένος ότι το τελευταίο άτομο που ήθελες να δεις θα ήμουν εγώ. Ένα φλερτ λίγο νερό. Ακόμα και τώρα δεν γνωρίζω γιατί ήρθα εδώ. Ήθελα μάλλον από κάπου να πιαστώ για να προχωρήσω στη ζωή μου. Ευχαριστούμε πολύ, Σπύρο. Σημείωση, έχει έρθει με κάποιο τραύμα και έκανε μεγάλη προσπάθεια, οπότε τον ευχαριστώ πάρα πολύ. Και τέλος, μιλάω εγώ. Φοράω γυαλιά, όπως βλέπετε. Είναι της εφηβείας, ναι. Αγαπημένοι μου συνεργάτες, φίλοι και συγγενείς, θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ για την τιμή που μου κάνατε να παρευρεθείτε εδώ, στο φιλόξενο, στοχαστικό και γεμάτο αρώματα βιβλίων Fahrenheit 451, Books and Coffee, εδώ στην Ηλιούπολη. Αυτή τη δροσερή, απογευματινή, φθινοπορεινή ώρα, για να χαρούμε μαζί τη δημιουργία του νέου μου βιβλίου «Το όνειρο του Γερακιού» από τις εκδόσεις Είδωρ Όμιλος Πολιτισμούς. Να ευχαριστήσω προσωπικά τους εκλεκτούς συνομιλητές Χάρης, Μαράη, Βασίλη, Σπύρο και Αριστέα που αφιέρωσαν τον πολύτιμο χρόνο τους και με τιμούν, βοηθώντας το όνειρο του Γερακιού να πετάξει απόψε μπροστά στα μάτια σας. Ζούμε σε πολύ ενδιαφέρουσες εποχές, σκληρές εποχές. Ζούμε σε εποχές που η ψευδαίσθηση του οικοδομήματος, της απόλυτης σιγουριάς και ασφάλειας με την οποία γαλουχηθήκαμε τις προηγούμενες δεκαετίες, ειδικά εμείς οι μεγαλύτεροι, καταρρίπτεται καθημερινά, μέσα από γεγονότα που ξεδιπλώνονται σε όλη την Ιφίλιο. Όλα όσα χτίζαμε και νομίζαμε ότι θα τα έχουμε για καιρό, πιθανά νομίζαμε για πάντα, ανατρέπονται πια μέσα σε στιγμές, μπροστά στα έκπληκτα μάτια μας, από φωτιά, από νερό, από παράγοντες πέρα και έξω από τον έλεγχό μας. Όσο και αν η λογική μας αντιστέκεται, τελικά συνειδητοποιούμε ότι τίποτα δεν ελέγχεται από εμάς τους θνητούς ανθρώπους. Και αναρωτιέμαι, τι ορίζουμε τελικά? Αυτό που απομένει είναι οι στιγμές στη ζωή μας. Οφείλουμε στον εαυτό μας να ζούμε και να βιώνουμε αληθινά την κάθε μας στιγμή, σαν να είναι η μοναδική που μας απομένει, σαν να μην έχουμε άλλο χρόνο. Ευχαριστώ, Βασίλη. Έτσι ζει και η ηρωίδα του βιβλίου, όπως όλοι μας, όπως αυτές τις μέρες, στιγμή-στιγμή. Η μία πάσχει και βασανίζεται από παιδί, όπως και ο πολυταξιδεμένος Οδυσσέας, και αντιμετωπίζει το δικό της μερίδιο στη ζωή,
όπως ο καθένας από εμάς. Ένα μερίδιο που το έχουν υφάνει οι 3 μοίρες για εκείνη. Μια μοίρα που ακόμη και οι ίδιοι θεοί, όπως λέγεται, δεν τους επιτρέπεται να παρέμβουν. Η πρωταγωνίστρια του βιβλίου έρχεται αντιμέτωπη με απώλεια πατρίδας, σπιτιού, οικίας ζωής, αγαπημένων ανθρώπων. Ωστόσο, δεν φοβάται να ζήσει. Νιώθει κάθε ρανίδα πόνο, χαράς, απώλειας, ηρεμίας, διάλυσης, με σεβασμό, νηπτικά, δηλαδή με εσωτερική νυφαλιότητα. Βήμα-βήμα οριμάζει και εξελίσσεται, ακολουθώντας ταυτόχρονα ενεργά τη ζωή. Μη μου πείτε, ταξιδευτής της ζωής και των ανατροπών της σε σχεδόν κάθε μας βήμα δεν είμαστε όλοι μας, άσχετα από αυτό που εμείς επιθυμούμε. Το βιβλίο αφορά την ανάγκη του καθενός από εμάς να κοιτάξει μέσα του, να συνδεθεί με τον ίδιο του τον εαυτό, να δει την αλήθεια του, όσο και αν δεν μας αρέσει. Πολλά πράγματα από όσα νομίζουμε ότι είναι ωραία δεν είναι τελικά, μέχρι να φτάσει στο φωτεινό πυρήνα του. Άλλες φορές θα τα καταφέρουμε, άλλες θα σκοντάψουμε, άλλες θα πέσουμε, άλλες θα διαλυθούμε και θα μεταμορφωθούμε και πάλι. Αλλά έτσι είναι η θνητή πορεία μας, έτσι είναι το ταξίδι. Πρέπει να θυμόμαστε ότι όσο παραμένουμε συνδεδεμένοι με τον αληθινό εαυτό μας, το γεράκι θα είναι εκεί να μας οδηγεί και στις σκοτεινότερες στιγμές μας, το μονοπάτι θα παραμένει φωτεινό. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ.